Πάμε εδώ στο στούντιο για να καλωσορίσουμε τον πρόεδρο της ΕΔΕΚ, τον κύριο Μαρίνο Σιζόπουλο. Καλώς ορίσατε. Καλό μεσημέρι. Να αρχίσουμε από το Γεσί. Πριν από λίγο τελειώσατε μια συνάντηση με την ΟΕΒ. Με τον πρόεδρο της ΟΕΒ, από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Τι βγήκε από εκεί, κύριε Σιζόπουλε? Αντιδρούν έντονα και αντιδρούν συνεχόμενα. Καταρχήν, αυτό που έχουμε ξεκαθαρίσει είναι ότι από την πλευρά της ΕΔΕΚ θα αποδεχθούμε οποιαδήποτε συμφωνία θα έχουν οι κοινωνικοί εταίροι μαζί με την κυβέρνηση στο πλαίσιο της συνεισφοράς για το Γενικό Σχέδιο Υγείας. Ναι. Θεωρώ ότι εδώ δεν μας πέφτει ιδιαίτερος λόγος. Όμως την ίδια στιγμή δεν μπορούμε να κάνουμε κάποιες παρατηρήσεις. Το πρώτο, για να καθοριστούν αυτά τα ποσοστά, θα πρέπει προφανώς να γνωρίζω το πραγματικό κόστος του Γενικού Σχεδίου Υγείας. Το δεύτερο, ότι θα πρέπει μέχρι την εφαρμογή η κυβέρνηση να προχωρήσει σε συγκεκριμένα προγράμματα για τη μείωση της ανεργίας. Γιατί όσον η ανεργία θα ανεβαίνει, το κόστος θα μεταφέρεται και θα επιβαρύνει στους υπόλοιπους. Άρα, όσο μικρότερη η ανεργία, τόσο είναι το καλύτερο. Και το τέλος, η άποψή μας είναι ότι δεν μπορείς να αρχίσεις να πληρώνεις από τώρα για κάτι που θα το έχεις μετά από 3, μετά από 4 χρόνια. Ότι θα πρέπει ακριβώς αυτή η εφαρμογή της συνεισφοράς να εφαρμοστεί μερικούς μήνες πριν από την έναρξη του Γενικού Σχεδίου Υγείας. Αυτή είναι η θέση μας. Όπως είναι σήμερα, αυτό το προσχέδιο τέλος πάντων που θα πάει στην Ολομέλεια, η ΕΔΕΚ πώς θα αντιδράσει? Ανεξάρτητα με το θέμα αν θα ψηφιστεί το νομοσχέδιο ή όχι, έχουμε ξεκαθαρίσει ότι η ψήφιση του νομοσχεδίου δεν σημαίνει κατά ανάγκη και την εφαρμογή Γενικού Σχεδίου Υγείας. Να υπενθυμίσω ότι το νομοσχέδιο ψηφίστηκε τον Απρίλιο του 2001. Γιατί δεν έχουμε Γενικό Σχέδιο Υγείας από τότε. Δεύτερο, η εκτίμησή μας είναι ότι είναι βεβαιασμένη κίνηση, όπως γίνεται αυτή τη στιγμή. Και εξυπηρετεί προεκλογικές καθαρά σκοπιμότητες. Πρέπει να γίνει διόρθωση του Γενικού Σχεδίου Υγείας. Αλλά προηγουμένως πρέπει να προχωρήσει και η αυτονόμηση των νοσοκομείων. Όπως επιχειρείται η αυτονόμηση των νοσοκομείων, στερείται λογικής βάσης, ορθολογικής προσέγγισης και απουσιάζει συγκροτημένη σκέψη για το πώς σταδιακά εφαρμόζεται ένα Γενικό Σχέδιο Υγείας. Θεωρείτε, για την αυτονόμηση των νοσηλευτηρίων, επικαλείστε μήπως την έκθεση της Deloitte που λέει ότι πρέπει να μειώσουν κατά 50% το κόστος τους, αλλιώς μετά θα πρέπει να στηρίζονται από το κράτος, άρα ο πολίτης θα επιβαρύνεται και με έξτρα φορολογία στήριξης των δημόσιων νοσηλευτηρίων? Θα ήθελα να πω ότι η έκθεση Deloitte σε πολύ μεγάλο βαθμό και σε πολλά θέματα επιβεβαιώνει ακριβώς τις προτάσεις που μέχρι σήμερα έκανε η ΕΔΕΚ τα προηγούμενα χρόνια. Και μάλιστα και με συγκεκριμένη επιστολή, την οποία καταθέσαμε στον πρόεδρο της Δημοκρατίας πριν από ένα και πλέον χρόνο, χωρίς να έχουμε αυτή την μελέτη. Γιατί ακριβώς είμαστε εμπλεκόμενοι σε αυτά τα ζητήματα και έχουμε πέρα από τη θεωρητική και πρακτική αντίληψη των δεδομένων. Αν θέλουμε να πάμε σωστά σε μια αυτονόμηση νοσοκομείων για να εφαρμοστεί το ΓΕΣΥ, πρώτα-πρώτα πρέπει να γίνει αποσυμφόρηση των νοσοκομείων. Με μεταφορά μέρους της πρωτοβάθμιας περίθαλψης από τον δημόσιο τομέα στον ιδιωτικό τομέα. Μεγάλες κλινικές ιδιωτικές λένε ότι δεν θα συμμετάσχουν με τον τρόπο που είναι το ΓΕΣΥ όμως. Λοιπόν, δεύτερο. Θα πρέπει μετά από αυτό να γίνει μία μελέτη για το πώς ο δημόσιος τομέας θα μπορέσει να προσφέρει σε ολόκληρη την επικράτεια επαρκή και υψηλού επίπεδου ιατρική περίθαψη, ούτως ώστε να αναπτυχθούν νέες κλινικές, να υπάρξει συμπλήρωση εξοπλισμού που σήμερα δεν υπάρχει. Δεν είναι δυνατό σήμερα να πηγαίνω για να εφαρμόσω ΓΕΣΥ, για παράδειγμα, ή αυτονόμηση νοσοκομείο και να έχω ένα μαγνητικό τομογράφο στον δημόσιο τομέα, να έχω μια νευροχειρουργική κλινική στο δημόσιο τομέα, να στερείται βασική υποδομή στο δημόσιο τομέα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι δεν θα μπορέσει αύριο να ανταγωνιστεί με επάρκεια τον ιδιωτικό τομέα. Άρα λοιπόν το δεύτερο στάδιο είναι να υπάρξει αυτή η επιστημονική κατανομή των κλινικών, του εξοπλισμού, για να μπορέσει ο δημόσιος τομέας να προχωρήσει. Το τρίτο σημείο, θα πρέπει οπωσδήποτε να δημιουργηθούν οι συνθήκες και προϋποθέσεις μιας οικονομικής αυτοδυναμίας του δημόσιου τομέα, έτσι ώστε να μην χρειάζεται συνέχεια στήριξη του κράτους. Είναι γεγονός όμως ότι θα χρειαστεί ο δημόσιος τομέας στήριξη και λόγω του μέχρι σήμερα συστήματος λειτουργίας του, αλλά γιατί ο δημόσιος τομέας θα είναι επιφορτισμένος να καλύψει ανάγκες υψηλού επίπεδου σε περιοχές όπου δεν δραστηριοποιείται ο ιδιωτικός τομέας, γιατί δεν είναι κερδοφόρος. Όπως είναι για παράδειγμα οι ορεινές περιοχές, οι μειωρινές, οι ακριτικές περιοχές. Εκεί δεν υπάρχει ο ιδιωτικός τομέας, δεν δραστηριοποιείται. Ο δημόσιος τομέας εκεί θα δραστηριοποιηθεί και θα προσφέρει υπηρεσίες, αλλά με ψηλό κόστος. Αυτό το κόστος ποιος θα το πληρώσει?
Θα πρέπει λοιπόν να έχει μια στήριξη από πλευράς του κράτους. Και τέλος, η αυτονόμηση των νοσοκομείων να γίνει με τρόπο ώστε να καταπολεμηθεί η γραφειοκρατία και πολύ περισσότερο να δώσεις στον δημόσιο τομέα την δυνατότητα της ευελιξίας, της ταχύτητας στη λήψη των αποφάσεων. Με αυτά λοιπόν θα δοθεί η δυνατότητα μιας ομοιόμορφης συνεργασίας ιδιωτικού και δημόσιου τομέα στο πλαίσιο της αλληλοσυμπλήρωσης. Αυτό είναι το μεγάλο στοίχημα. Δεν πρέπει ο ιδιωτικός τομέας και ο δημόσιος τομέας να λειτουργούν ο ένας σε βάρος του άλλου. Αλλά πρέπει ο ένας να λειτουργεί συμπληρωματικά στον άλλο για να προσφέρουμε την περίθαλψη που χρειάζεται ο πολίτης. Και κυρίως ποιος πολίτης. Αυτός ο πολίτης που δεν έχει την οικονομική δυνατότητα να εξασφαλίσει υψηλού επίπεδου περίθαλψη από άλλες διαδικασίες. Είτε από ασφαλιστικές εταιρείες, είτε και με πληρωμή την οποία θα κάνει ο ίδιος. Όλα αυτά και με τρόπο συγκροτημένο και δομημένο, τα έχουμε καταθέσει ως ΕΔΕΚ κατ' επανάληψη και στους τελευταίους υπουργούς υγείας και στον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Θα πρέπει να πω ότι δυστυχώς στις περισσότερες περιπτώσεις, γιατί υπάρχουν και κάποιοι που εξαιρούνται, περί άλλων τυρβάζουν. Μάλιστα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και πολύ φοβάμαι ότι με αυτήν την λογική που κινούνται, δεν θα εφαρμόσουν Γενικό Σχέδιο Υγείας. Υπάρχει ο κίνδυνος να καταρρεύσουν το σύστημα υγείας με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Γι' αυτό αξιοποιούμε τα θετικά του σημερινού συστήματος και κατά τρόπο σταδιακό χτίζουμε και βελτιώνουμε όλα τα υπόλοιπα μέχρι που να φτάσουμε σε ένα χρονοδιάγραμμα 4-5 χρόνων στην πλήρη εφαρμογή ενός γενικού σχεδίου υγείας. Μάλιστα. Αντιληπτό.